Top 10 στον τουρισμό στην Ευρώπη. Γερμανία. Έχει θάλασσα η Γερμανία? Βασικά έχει θάλασσα η Γερμανία. Νησιά δεν έχει. Όχι, και από αυτά έχει. Ποιος πάει διακοπές στη Γερμανία? Λοιπόν, φίλες και φίλοι, γεια σας. Μιας και πλησιάζει το καλοκαιράκι, είπα σήμερα να κάνουμε μια λίγο διαφορετική κουβέντα. Διάβασα τις προάλλες μια έρευνα για τον τουρισμό στην Ευρώπη και παρατήρησα κάτι που πραγματικά μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Εάν σας ρωτούσαν ποια χώρα έχει περισσότερους τουρίστες το χρόνο, τι θα λέγατε? Η Ελλάδα ή η Γερμανία? Η απάντηση φαίνεται προφανής. Ξεκάθαρα η Γερμανία. Και όμως σε απόλυτους αριθμούς η Γερμανία έχει περισσότερους τουρίστες. Και εκεί άρχισα να σκέφτομαι γιατί. Μήπως τελικά ο τουρισμός δεν είναι μόνο ήλιος, θάλασσα και ωραία τοπία? Γιατί εμείς στην Ελλάδα αυτό εννοούμε. Αλλά όσο το έψαχνα, τόσο περισσότερο καταλάβαινα ότι ο τουρισμός είναι κάτι πολύ μεγαλύτερο. Είναι οργάνωση, εμπειρία, υποδομές, συμπεριφορά και γενικά ο τρόπος που λειτουργεί μια κοινωνία. Και κάπως έτσι άρχισα να παρατηρώ και άλλα πράγματα που εδώ λειτουργούν διαφορετικά. Για παράδειγμα, εγώ έχω πάει 2 φορές στο Μόναχο και 1 στο Βερολίνο για να δω αγώνες NFL. Δηλαδή ήρθαν 2 ομάδες από την Αμερική και έπαιξαν κανονικό αγώνα πρωταθλήματος στη Γερμανία. Και γιατί έγινε αυτό? Γιατί από τη μία το NFL προσπαθεί να ανοίξει το κοινό του στην Ευρώπη, αλλά από την άλλη χώρες όπως η Γερμανία και η Αγγλία προσελκύουν τεράστιο τουρισμό μέσα από τέτοια events. Ειδικά στο Μόναχο είχαν έρθει άνθρωποι από όλη τη Γερμανία αλλά και από πολλές άλλες χώρες και η εμπειρία ήταν πραγματικά μαγική. Όχι μόνο αγώνας, όπου και να πήγαινες έβλεπες διαφημίσεις NFL, κόσμο με φανέλες, events μέσα στην πόλη. Δραστηριότητες παντού. Και για να καταλάβετε το μέγεθος, όλα τα ξενοδοχεία ήταν γεμάτα. Νοέμβριο μήνα. Και εκεί καταλαβαίνεις κάτι πολύ σημαντικό. Ο τουρισμός δεν είναι μόνο το μέρος. Είναι αυτό που δημιουργείς γύρω από αυτό. Κάτι παρόμοιο γίνεται κάθε χρόνο και στην Κολονία με την Gamescom, το μεγαλύτερο gaming event στην Ευρώπη. Χιλιάδες gamers, εταιρείες, δημοσιογράφοι και content creators έρχονται από ολόκληρο τον κόσμο. Και για λίγες μέρες ολόκληρη η πόλη κινείται γύρω από αυτό. Ξενοδοχεία, εστιατόρια, μεταφορές, events, όλα λειτουργούν γύρω από μία εμπειρία. Και αυτό προσωπικά το βρίσκω πολύ ενδιαφέρον, γιατί δείχνει ότι μπορείς να δημιουργήσεις τουρισμό γύρω από σχεδόν οτιδήποτε. Αρκεί βέβαια να υπάρχει σωστή οργάνωση και σωστή εμπειρία. Και θα σας πω και κάτι ακόμα. Εγώ μένω στο Wiesbaden, μία πόλη που οι περισσότεροι άνθρωποι στην Ελλάδα πιθανότατα δεν έχουν ακούσει ποτέ. Και όμως είναι η πρωτεύουσα του Hessen. Έχει ένα από τα πιο γνωστά και ιστορικά καζίνο στην Ευρώπη. Μάλιστα λέγεται ότι ο Ντοστογεύσκι εμπνεύστηκε μεγάλο μέρος του βιβλίου «Ο παίχτης» εδώ. Και πέρα από αυτό, κάθε χρόνο διοργανώνεται στο Schloss Park δίπλα στο παλάτι το Pfingstturnier. Ένα μεγάλο διεθνές event υπασίας με αγώνες show jumping και άλλες διοργανώσεις. Και έρχεται κόσμος από όλο τον κόσμο για να το δει. Και εκεί καταλαβαίνεις κάτι πολύ απλό. Δεν χρειάζεται απαραίτητα να έχεις θάλασσα, νησιά ή αρχαία ιστορία χιλιάδων χρόνων για να έχεις τουρισμό. Χρειάζεται να δημιουργήσεις λόγους για να θέλει ο άλλος να έρθει. Και εδώ πιστεύω ότι βρίσκεται η μεγαλύτερη διαφορά. Η Γερμανία δεν πουλάει μόνο το μέρος. Πουλάει την εμπειρία. Και αυτό φαίνεται στην οργάνωση, στην πληροφόρηση, στις μετακινήσεις, στα events, ακόμα και στη συντήρηση. Και
Και τελικά εκεί καταλαβαίνεις ότι ο τουρισμός δεν είναι μόνο θέμα φυσικής ομορφιάς. Είναι και θέμα νοοτροπίας. Και ξέρετε κάτι, αυτή η οργάνωση δεν φαίνεται μόνο στον τουρισμό. Φαίνεται σχεδόν παντού. Ακόμα και στους δρόμους. Για παράδειγμα, ας πούμε ότι κάποιος θέλει να ταξιδέψει οδικός από τη Γερμανία σε άλλη χώρα. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει είναι να μπει online και να δει τι ισχύει. Διαδρομές, κόστος, διόδια, βινιέτες, περιορισμούς, κανόνες κυκλοφορίας, τα πάντα. Και αυτό μπορεί να το κάνει μέσα από επίσημους φορείς. Λέσχες αυτοκινήτου όπως η ADAC, αλλά και πολλές online υπηρεσίες. Ξέρεις από πριν τι θα πληρώσεις, πού θα σταματήσεις, τι ισχύει και τι πρέπει να προσέξεις. Και μία που είπα διόδια, πάμε λίγο γενικότερα να δούμε τι ισχύει στους δρόμους. Και εδώ υπάρχει μία αρκετά ενδιαφέρουσα διαφορά. Στη Γερμανία τα ΙΟΤΑΧΗ δεν πληρώνουν διόδια στους αυτοκινητόδρομους. Το κόστος ουσιαστικά περνάει μέσα από τα τέλη κυκλοφορίας στον πολίτη. Βέβαια, τα φορτηγά πληρώνουν κανονικά διόδια και μάλιστα αρκετά υψηλά. Και εδώ θα βάλουμε μία μικρή κάρτα με ενδεικτικά τέλη κυκλοφορίας ανακατηγορία οχήματος στη Γερμανία. Τώρα βέβαια, αν θες να ταξιδέψεις σε χώρες όπως η Αυστρία ή η Σλοβενία, χρειάζεσαι βινιέτα. Δηλαδή, μία άδεια χρήσης αυτοκινητοδρόμων για συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Μπορεί να είναι 10 μέρες, 2 μήνες ή ετήσια. Και τις περισσότερες φορές μπορείς να τις αγοράσεις online μέσα σε λίγα λεπτά. Και μέχρι να φτάσεις στα Βαλκάνια, σχεδόν όλα λειτουργούν αρκετά οργανωμένα. Από εκεί και πέρα αρχίζει το κλασικό με τα διόδια στον δρόμο που λίγο πολύ όλοι γνωρίζουμε. Βέβαια εμένα προσωπικά δεν μου έκανε τόσο εντύπωση το οικονομικό κομμάτι, αλλά ο τρόπος σκέψης γύρω από την οδήγηση. Όταν ήρθα στη Γερμανία θυμάμαι ότι μου έκανε κάτι μεγάλη εντύπωση. Όταν μια παρέα έβγαινε για ποτό, συνήθως αποφάσιζαν από πριν ποιος θα οδηγήσει. Άρα, ποιος δεν θα πιει αλκοόλ. Τώρα για μας από την Ελλάδα, αυτό ακούγεται λίγο περίεργο, γιατί μεγάλωσα με τη λογική «έλα μωρέ, 2 ποτά ήπια». Αλλά στη Γερμανία το αντιμετωπίζουν διαφορετικά. Όχι επειδή είναι καλύτεροι άνθρωποι, αλλά γιατί υπάρχει διαφορετική κουλτούρα ευθύνης. Και φυσικά, εάν σε πιάσουν να έχεις πιει και να οδηγείς, υπάρχουν βαριά πρόστιμα και αφαίρεση διπλώματος. Αλλά όχι μόνο αυτό. Γιατί μετά υπάρχει αυτό που οι περισσότεροι ξέρουν ως το τεστ του ηλίθιου, το λεγόμενο MPU. Το τεστ του ηλίθιου είναι το εξής. Και προσωπικά εδώ πιστεύω ότι φαίνεται ξεκάθαρα διαφορά νοοτροπίας. Γιατί δεν αρκεί να πληρώσεις ένα πρόστιμο. Πρέπει να αποδείξεις ότι κατάλαβες το λάθος σου. Περνάς από ψυχολόγο, εξετάσεις, αξιολόγηση συμπεριφοράς και αν δεν πείσεις ότι έχεις αλλάξει στάση, δεν παίρνεις πίσω το διπλωμά σου. Οπότε μιλάμε για πολύ διαφορετική φιλοσοφία. Όχι μόνο τιμωρία, αλλά ευθύνη. Και κάτι ακόμα που πιθανότατα θα σοκάρει αρκετούς. Εάν σε πιάσουνε μεθυσμένο σε ποδήλατο, μπορείς να χάσεις και το δίπλωμα οδήγησης. Γιατί η λογική είναι απλή. Εάν συμπεριφέρεις επικίνδυνα στο δρόμο, το πρόβλημα δεν είναι το όχημα. Είναι η συμπεριφορά σου. Και πάνω σε αυτό υπάρχει και το TÜV, που ουσιαστικά είναι ότι το κταίο στην Ελλάδα. Αλλά όχι ακριβώς, γιατί στη Γερμανία το TÜV δεν είναι μόνο για τα αυτοκίνητα. Περνάνε μηχανήματα, εξοπλισμοί, ανελκυστήρες, σχεδόν τα πάντα. Και εκεί καταλαβαίνεις ότι υπάρχει μια γενικότερη λογική ότι πρέπει κάτι να ελέγχεται πριν γίνει επικίνδυνο. Παρ' όλα αυτά, δεν σημαίνει ότι στη Γερμανία δεν υπάρχουν παραβάσεις ή ότι όλοι είναι σωστοί οδηγοί. Προφανώς και όχι. Αλλά όταν ξέρεις ότι οι κανόνες εφαρμόζονται, συμπεριφέρεσαι λίγο διαφορετικά. Φροντίζει το ίδιο το σύστημα γι' αυτό. Θέλω να μοιραστώ μαζί σας και ένα άσχημο περιστατικό που είχε συμβεί στο Wiesbaden και προσωπικά με είχε επηρεάσει πολύ. Πριν μερικά χρόνια
ήταν ένας οδηγός ο οποίος έτρεχε μέσα στην πόλη με περίπου 130 χιλιόμετρα την ώρα, σε δρόμο που το όριο ήταν 50. Πέρασε πολλά κόκκινα φανάρια και συγκρούστηκε με ένα αυτοκίνητο που περνούσε κανονικά με πράσινο. Ο οδηγός του άλλου αυτοκινήτου ήταν 30 ετών και είχε γίνει πατέρας λίγες εβδομάδες πριν. Το αποτέλεσμα ήταν να χάσει τη ζωή του. Και το πιο σοκαριστικό ήταν ότι στο αυτοκίνητο του ενόχου επέβαιναν αρκετά άτομα, ακόμα και ένα παιδί. Και εδώ είναι το σημείο που προσωπικά μου έκανε τεράστια εντύπωση. Το δικαστήριο δεν το αντιμετώπισε σαν ένα απλό τροχαίο. Η λογική ήταν ότι όταν κινείσαι έτσι μέσα στην πόλη, γνωρίζεις πολύ καλά ότι μπορείς να σκοτώσεις έναν άνθρωπο. Άρα αποδέχεις το αποτέλεσμα. Και τελικά ο οδηγός καταδικάστηκε για φόνο και έλαβε ισόβια ποινή. Και κάτι ακόμα. Οι αρχές που ερεύνησαν το περιστατικό έψαξαν μέχρι και τα social media του κατηγορούμενου. Και βρήκαν πολλά βίντεο, είτε από κόντρες με άλλους, είτε από το κοντέρ που έδειχνε πάνω από 200 χιλιόμετρα την ώρα, λες και ήταν κάτι cool. Και εκεί καταλαβαίνεις ότι το δικαστήριο δεν είδε μια κακή στιγμή. Είδε μια συνολική συμπεριφορά. Και αυτό που προσωπικά με προβλημάτισε περισσότερο δεν ήταν μόνο η ποινή. Ήταν η αντίδραση της κοινωνίας. Γιατί εδώ δεν αντιμετωπίστηκε σαν «έλα μωρέ, ένα τροχαίο ήταν». Αντιμετωπίστηκε σαν κάτι που ξεπέρασε τα όρια. Και υπήρχε τεράστια απέτηση να υπάρχουν συνέπειες. Και νομίζω ότι αυτή η διαφορετική νοοτροπία φαίνεται ακόμα περισσότερο όταν συμβεί κάτι σοβαρό. Μία κρίση, μία καταστροφή, μία στιγμή που δοκιμάζεται ολόκληρη η κοινωνία. Πριν μερικά χρόνια στη Γερμανία είχαν γίνει τεράστιες πλημμύρες στην περιοχή Ahrtal. Και όταν λέω τεράστιες, μιλάμε για ολόκληρες περιοχές που καταστράφηκαν. Σπίτια διαλυμένα, δρόμοι εξαφανισμένοι, αυτοκίνητα που είχαν παρασυρθεί. Και δυστυχώς πάρα πολλοί άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους. Ήταν από εκείνες τις στιγμές που παγώνει μία ολόκληρη κοινωνία. Το πιο εντυπωσιακό βέβαια ήταν η αντίδραση του κόσμου. Θυμάμαι ότι παντού γινόταν συλλογή τροφίμων, συγκέντρωση χρημάτων, αποστολές βοήθειας. Ακόμα και στην εταιρεία που δούλευα μαζεύαμε χρήματα για να σταλούν στις πληγήσεις περιοχές. Όπως έκαναν και οι περισσότερες εταιρείες φυσικά. Και κάποια στιγμή οι εθελοντές ήταν τόσοι πολλοί που η αστυνομία αναγκάστηκε να βγάλει ανακοίνωση και να ζητήσει να μην πάνε άλλοι γιατί υπήρχε πρόβλημα συνοστισμού και οργάνωσης. Και μέσα σε όλο αυτό έγινε και κάτι άλλο που προκάλεσε τεράστια συζήτηση στη Γερμανία. Κατά τη διάρκεια των δηλώσεων για την καταστροφή, κάμερες κατέγραψαν τον τότε υποψήφιο καγκελάριο Armin Laschet να γελάει στο πίσω πλάνο. Μπορεί σε κάποιους αυτό να φαίνεται μικρό, αλλά στη Γερμανία αυτό θεωρήθηκε πολύ σοβαρό λάθος, γιατί ο κόσμος το είδε σαν ασέβεια, έλλειψη σοβαρότητας, λάθος στάση απέναντι στην τραγωδία. Και το πιο σημαντικό είναι ότι υπήρξαν συνέπειες. Ο Laschet ήταν φαβορί για καγκελάριος και τελικά τις εκλογές τις έχασε. Πολλοί μάλιστα πιστεύουν ότι εκείνο το περιστατικό του κόστισε μεγάλο μέρος της αξιοπιστίας του και μετά από λίγο καιρό ουσιαστικά αποσύρθηκε από την πρώτη γραμμή της πολιτικής. Και εκεί καταλαβαίνεις ότι σε κάποιες κοινωνίες η δημόσια εικόνα και η συμπεριφορά έχουν πραγματικό κόστος. Φυσικά δεν φταίνε μόνο οι πολιτικοί, γιατί πολλές φορές λέμε οι πολιτικοί φταίνε. Αλλά τελικά η κοινωνία δεν αποτελείται μόνο από πολιτικούς. Αποτελείται από όλους εμάς. Και αυτό φάνηκε σε ένα άλλο περιστατικό την ίδια περίοδο. Μία δημοσιογράφος πιάστηκε από κάμερα να λερώνεται επίτηδες με λάσπες πριν βγει live στον αέρα. Για να φαίνεται ότι βοηθούσε στις πλημμύρες. Και όταν βγήκε το βίντεο υπήρξε τεράστια κατακραυγή. Γιατί ο κόσμος το είδε σαν προσπάθεια εκμετάλλευσης της ανθρώπινης τραγωδίας. Για μια τηλεοπτική εικόνα. Και τελικά η δημοσιογράφος έχασε τη θέση της. Γιατί εδώ υπήρξε λογική
ότι κάποια πράγματα δεν είναι αποδεκτά. Και τελικά ίσως αυτή να είναι η μεγαλύτερη διαφορά. Όχι ότι κάπου δεν υπάρχουν προβλήματα. Προβλήματα υπάρχουν παντού. Αλλά το πώς αντιδρά ο κόσμος όταν συμβεί κάτι σοβαρό. Το πόσο απαιτεί ευθύνη, σοβαρότητα, συνέπειες. Και το πόσο συμμετέχει ο ίδιος αντί απλά να παρακολουθεί. Τι κάνει τελικά μια κοινωνία να λειτουργεί διαφορετικά? Κάπου εδώ θέλω να ξεκαθαρίσω κάτι. Δεν πιστεύω ότι οι Γερμανοί είναι καλύτεροι άνθρωποι από τους Έλληνες. Ούτε ότι όλα εδώ είναι τέλεια. Και εδώ υπάρχει διαφθορά, ανικανότητα, παρατυπίες, σκάνδαλα, υποκρισία. Προφανώς. Και όλα αυτά που σας περιέγραψα δεν τα διάβασα απλά κάπου. Τα έζησα. Ήμουν εδώ. Είδα πώς αντέδρασε ο κόσμος, πώς αντέδρασαν τα μίντια, πώς αντέδρασε η κοινωνία. Και πολλές φορές αναρωτήθηκα εάν ο κόσμος είχε κάποια επιρροή. Και η αλήθεια είναι μάλλον όχι. Γιατί οι πολίτες δεν νομοθετούν, δεν δικάζουν, δεν τιμωρούν. Αυτό όμως που μπορούν να κάνουν είναι να δείξουν τι θεωρούν αποδεκτό και τι όχι. Να αντιδράσουν, να εκφραστούν, να απαιτήσουν αλλαγές. Και όχι μόνο στα λόγια, στην πράξη. Όταν εδώ γίνεται ένα σκάνδαλο, πολλές φορές ο κόσμος βομβαρδίζει υπηρεσίες, δημόσιους φορείς, πολιτικούς κανάλια με emails, γράμματα και τηλεφωνήματα. Μέχρι να γίνει αυτό που θεωρούν σωστό. Όχι βγήκαμε μία φορά στους δρόμους και μετά το ξεχάσαμε. Η λογική είναι απλή. Σήμερα μπορεί να μην αφορά εμένα. Αύριο όμως μπορεί να αφορά εμένα ή το παιδί μου ή την οικογένειά μου. Οπότε δεν μένω αμέτωχος. Τώρα βέβαια αυτό δεν αλλάζει τη μια μέρα στην άλλη. Ούτε αλλάζει μια κοινωνία με ένα βίντεο ή μια κουβέντα. Αλλά κάποιος πρέπει να κάνει την αρχή. Και ίσως τελικά αυτός ο κάποιος πρέπει να είμαστε εμείς. Να είστε όλοι καλά και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Είμαι ο Πρόδρομος και αυτή είναι μία άλλη άποψη.